Καλησπέρα σε όλους, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Είμαι η Φρυδερίκη και αυτό είναι το The Athletics Podcast, το 5ο επεισόδιο του The Athletics Podcast και δεύτερο του NCAA και WNBA Talk. Σήμερα θα μιλήσουμε για δύο παίκτριες που πλέον παίζουν στο WNBA, οι οποίες πριν βρισκόντουσαν στο κολεγιακό μπάσκετ NCAA, την Cameron Brink και την Angel Reese. Και θα κάνουμε ένα backstory στην καριέρα τους και στη ζωή τους. Πρώτα θα ξεκινήσουμε με την Cameron Brink. Η Cameron είναι γεννημένη στις 31 Δεκεμβρίου του 2001. Έπαιζε στο κολεγιακό μπάσκετ στο Stanford και πριν το κολεγιακό μπάσκετ βρισκόταν στο Mountainside High School και στο Southridge High School. Και τα δύο στην γενέτειριά της στο Beaverton του Oregon. Λίγα λόγια για το κολεγιακό μπάσκετ της Cameron. Η Brink στην πρώτη της χρονιά, ως πρωτοετής δηλαδή, βοήθησε την ομάδα της να κερδίσει το εθνικό πρωτάθλημα το 2021, άμα δεν κάνω λάθος. Η Brink το ντεμπούτο της στο κολεγιακό μπάσκετ το έκανε 25 Νοεμβρίου 2020, σημειώνοντας 17 πόντους, 9 rebound με μια νίκη επί του Cal Poly. Στη δεύτερη σεζόν η Brink ήταν Pac-12 Player of the Year, παίκτρια της χρονιάς, το οποίο μοιράστηκε με την παίκτρια Hailey Jones το 2021-2022. Επίσης οδήγησε την ομάδα της στο Final Four. Στην τρίτη σεζόν ή νεανική της σεζόν έλαβε το βραβείο WBCA Defensive Player of the Year και έγινε ο ηγέτης όλων των εποχών του Stanford στα μπλοκ. Στην τελευταία της σεζόν, στην τέταρτη και τελευταία σεζόν δηλαδή, η Brink για δεύτερη φορά ονομάστηκε Pac-12 Player of the Year. Επίσης, να πούμε εδώ ότι η Cameron έχει κερδίσει 2 χρυσά μετάλλια με τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής σε διεθνές επίπεδο νέων και οδήγησε την εθνική ομάδα 3x3 στον τίτλο Παγκοσμίου Κυπέλλου της FIBA 2023, όπου και αναγνωρίστηκε πολυτιμότερη παίκτρια του τουρνά, MVP δηλαδή. Να πούμε εδώ ότι η Brink επιλέχθη στο draft του 2024 του WNBA ως δεύτερη επιλογή στην ομάδα των LA Sparks, στο Los Angeles δηλαδή. Και στις 4 σεζόν είχε καλά νούμερα να πω, σε μέσο όρο, αναπαιχνίδι δηλαδή, κάθε χρόνο ανέβαινε. Στην πρώτη σεζόν είχε 9,9 πόντους, 6,6 rebound και 2,8 τάπες αναπαιχνίδι σε μέσο όρο να πω εδώ. Στη δεύτερη σεζόν είχε 13,5 πόντους, 8,1 σε rebound και 2,6 σε τάπες αναπαιχνίδι σε μέσο όρο πάλι. Και στην τρίτη σεζόν είχε 15,1 σε πόντους, 9,6 σε rebound και 3,5 σε τάπες αναπαιχνίδι σε μέσο όρο, επαναλαμβάνω. Στη τέταρτη σεζόν δεν μπόρεσα να βρω τα στατιστικά της, εκτός άμα δεν είχε παίξει. Δεν το βρήκα. Τέλος πάντων. Πάμε τώρα στο WNBA, στο πρώτο παιχνίδι της Cameron. Το ντεμπούτο της ήταν στις 4 Μαΐου σε ένα pre-season παιχνίδι με την ομάδα των Los Angeles Sparks. Ήταν μια απίστευτη επιτυχία να πω εδώ, όπου η Brink βοήθησε την ομάδα της στη νίκη έναντι το Seattle Storm σε ένα αρκετά ανταγωνιστικό παιχνίδι και σε ένα pre-season παιχνίδι, επαναλαμβάνω. Η Brink, σε αντίθεση με την Caitlin Clark και την Angel Reese που ξεκίνησαν την καριέρα τους με ήττα, η Brink ξεκίνησε με νίκη. Η Brink ολοκλήρωσε το παιχνίδι της με 11 πόντους, 3 rebound και 2 block και έπαιξε μόλις 22 λεπτά.
Επίσης, να πούμε εδώ ότι είχε στο πλευρό της και την 23χρονη Ρίκια Τζάκσον, ντεμπούτο και για αυτή την παίκτρια, η οποία ολοκλήρωσε το παιχνίδι της με 10 πόντους και 4 rebound, η οποία έπαιξε 20 λεπτά. Γενικότερα πιστεύω πως η Brink έχει λαμπρό μέλλον στο WNBA και γενικότερα στο μπάσκετ, η οποία είναι εξίσου καλή παίκτρια και η ομάδα της ξέρει πολύ καλά γιατί την επέλεξε. Αυτά τα λίγα πολλά για την Cameron Brink. Τώρα θα πάμε στην Angel Reese. Θα κάνουμε ένα backstory για αυτήν την παίκτρια, για την καριέρα της. Angel Reese. Παίκτρια πραγματικά που με εξέπληξε προς το καλό, να πω την αλήθεια, από το παιχνίδι με την Caitlin Clark στο παιχνίδι Iowa εναντίον LCU. Η Reese είναι γεννημένη στις 6 Μαΐου του 2002. Στο κολεγιακό μπάσκετ έπαιξε στην ομάδα της LCU και στο Maryland. Επίσης η Reese πριν το κολεγείο ήταν στην Ακαδημία St. Francis στη Βαλτιμόρη του Maryland. Η Reese στο κολεγιακό μπάσκετ ξεκίνησε πρώτα στους Maryland Terrapins, την πρώτη της σεζόν δηλαδή την ξεκίνησε σε αυτή την ομάδα, με την υψηλότερη κατάταξη στην ιστορία του προγράμματος, αλλά η σεζόν της το 2020 με 2021 διακόπηκε από κάταγμα στο δεξί πόδι, οπότε η πρώτη σεζόν για την Reese κόπηκε πολύ γρήγορα, σταμάτησε πολύ γρήγορα, οπότε δεν έχουμε και στατιστικά και νούμερα για να πούμε. Οπότε πάμε απευθείας στη δεύτερη σεζόν. Για τη δεύτερη σεζόν δεν έχω να πω πολλά βέβαια. Ονομάστηκε Παναμερικανίδα τρίτης ομάδας από το Associated Press ως δευτεροετής φοιτήτρια. Στην τρίτη σεζόν ή νεανική σεζόν η Reese μεταγράφηκε στο LCU, στην ομάδα της LCU, στο Πανεπιστήμιο Λουιζιάννα, όπου η Reese βοήθησε και οδήγησε την ομάδα της στο εθνικό πρωτάθλημα στο 2023, όπου ήταν και η πιο σημαντική παίκτρια. Η Reese σημείωσε ρεκόρ μιας σεζόν του NCAA στα double-doubles και το ρεκόρ μιας σεζόν της SEC στα rebound του 2023 πάλι. Τέταρτη και τελευταία σεζόν για τη Reese, και εδώ έχω να πω λίγα πράγματα. Η Reese στην τελευταία της σεζόν ήταν SEC Player of the Year. Να πούμε εδώ ότι η Reese την πρώτη της χρονιά στο Maryland ήταν στο αρχικό σχήμα της ομάδας ως power forward. Η Angel το debut της στο Maryland το έκανε στις 27 Νοεμβρίου του 2020, σημειώνοντας 20 πόντους και 9 rebounds σε μια νίκη επί του Davidson. Η Reese, να πούμε εδώ ότι το debut της με την LCU το έκανε στις 7 Νοεμβρίου 2022, σημειώνοντας 31 πόντους και 13 rebound σε μια νίκη επί της ομάδας του Bellarmine. Η Reese στο draft του WNBA το 2024 επιλέχθηκε από την ομάδα του Chicago Sky ως 7η επιλογή. Το ντεμπούτο για την Angel Reese στο WNBA ήταν στις 3 Μαΐου, άμα δεν κάνω λάθος και αν θυμάμαι καλά. Ντεμπούτο ήταν και για την Καμίλα Καρντόσο που έπαιζε στην South Carolina, άμα δεν κάνω λάθος και άμα θυμάμαι καλά πάλι, να πω εδώ. Οι δύο καλές προσθήκες στην ομάδα του Chicago Sky έδειξαν πολλά υποσχόμενα πράγματα, αν και το ντεμπούτο στο pre-season παιχνίδι ξεκίνησε με ήττα από τους Minnesota Lynx. Η Reese, να πούμε εδώ ότι βρήκε εύκολα το ρυθμό της στο παιχνίδι, παρά το δύσκολο ξεκίνημα της ομάδας. Επίσης είχε δίπλα της στο παιχνίδι την Elizabeth Williams, την Diamond Dessils, την Marina Mabrey και την Dina Evans. Γενικά η Reese είχε ένα δυναμικό παιχνίδι στο γήπεδο μέσα. Ολοκλήρωσε το παιχνίδι με 13 πόντους, 9 rebound, 2 κλεψίματα και 1 block,
παίζοντας 24 λεπτά. Να πούμε εδώ ότι απέδειξε τη δυναμική της, έστω με αυτόν τον τρόπο, και γιατί η ομάδα της την επέλεξε. Από την άλλη, η Καρντόσο, η εθνική πρωταθλήτρια στο κολεγιακό μπάσκετ NCAA της Νότιας Καρολίνας, η παρουσία της στο παρκέ ήταν αισθητή, αλλά δυστυχώς η βραδιά της τελείωσε γρήγορα, μιας πτώση της, τραυματίζοντας τον δεξιό της ώμο. Η Καρντόσο, μέχρι να αποχωρήσει από το γήπεδο, σημείωσε 6 πόντους, 4 rebound και 2 block και έπαιξε 13 λεπτά. Αφήνοντας απορίες στους γύρω για το τι μπορούσε να κάνει η Καρντόσο άμα δεν αποχωρούσε. Και παρέμενε δηλαδή στο παρκέ και έπαιζε. Πιστεύω ότι η Ρίζ με την Καρντόσο θα είναι ένα καλό δίδυμο στο WNBA, με μια δυναμική συνεργασία, όπου εντάξει αυτό θα φανεί και στην πορεία και νομίζω θα γίνει και με το πέρασμα του χρόνου. Μάλλον η μάχη μεταξύ Καρντόσο και Angel έχει τελειώσει, αφού πλέον είναι συμπαίκτριες στην ίδια ομάδα. Τέλος να πω εδώ ότι η Ριζ και η Καρντόσο έχουν να δείξουν πολλά, είναι εξίσου καλές παίκτριες. Νομίζω ότι πλέον με αυτές τις προσθήκες, τις φετινές προσθήκες στο draft του WNBA του 2024, νομίζω ότι το παιχνίδι στο WNBA θα έχει ανέβει level. Έχουν προσθεθεί πολύ καλές παίκτριες από πολλές ομάδες. 2 πολύ δυναμικές παίκτριες. Νομίζω έχουμε να δούμε πάρα πολλά στη φετινή σεζόν. Όπως και η Brink είναι πολύ δυναμική παίκτρια. Αυτά τα λίγα πολλά και για τις 3 παίκτριες. Να προσθέσω εδώ ότι όταν ανέβει αυτό το επεισόδιο, και οι 3 παίκτριες θα έχουν παίξει και άλλα παιχνίδια προφανώς. Απλά εμείς είπαμε λίγα λόγια για το ντεμπούτο τους στο πρώτο παιχνίδι στο pre-season του WNBA. Αυτά, το δεύτερο επεισόδιο του NCAA και WNBA Talk έφτασε στο τέλος του. Από μένα τη Φρυδερίκη, να έχετε καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε. Γεια σας.